Hello guys! Σήμερα συνεχίζουμε τη σειρά μας Free to play games. Σήμερα παίζουμε Warface σε high γραφικά, επειδή το PC μου το αντέχει με 60 fps. Λοιπόν, το παιχνιδάκι απλά τα σπάει. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο. Είναι σαν Call of Duty, όχι. Battlefield, τζάμπα. Είναι σαν Battlefield τζάμπα. Λοιπόν, απλά δείτε το gameplay. Θα μιλάω και κάπου εγώ. Λαγκάρω και λίγο. Αλλά δεν είναι PC lag, είναι ίντερνετ γι' αυτό. Επειδή σήμερα το ίντερνετ μου τα έχει παίξει κυριολεκτικά. Σοβαρά. Έχω Fortnite. Ναι. Και με αποσφαίρες. Έλα εδώ. Έλα. Φέρε σφαίρες. Α, ναι. Και μπορείς να κάνεις και αυτό. Όταν είσαι το class που είμαι εγώ. Παίρνεις το κουτί, δεξί κλικ και δίνεις σε εσένα ή στους allies σου σφαίρες. Γάμο το, κάποιο πρόβλημα έχει το Cry Engine νομίζω, γιατί και στο Crysis είχα πολλά drop frames. Οκ. Συναισθείτε μου. Γάμο το. Πείτε μου παιχνίδια, recommend παιχνίδια κάτω στο description. Όχι στο description, στο comments. Και μάλλον θα τα παίξω. Σκέφτομαι για ένα καινούριο, αλλά δεν θα το πω τώρα σε βίντεο, μου κλέψει την ιδέα. Πάλι στο Steam θα είναι τζάμπα, επειδή και η σειρά είναι τζάμπα. Αυτά. You already know. Έλα εδώ ρε, ποπάρα. Και αυτή η σειρά γενικότερα θα έχει μόνο τζαμπέ. Τα specs μου, αν θέλετε ένα τέτοιο PC που είναι γαμάτο, εντάξει, παίζει σε high, παίζει τα πάντα, θα είναι στο about στο κανάλι. Έχω και του Νίκου. Let's get this started. Okay. Nation. Με τι χτυπάω, έτσι χτυπάω. Okay. Δεν έκανα το tutorial, ήθελα να μπω κατευθείαν, ας πούμε, πρώτη φορά, για να το δείτε κι εσείς πως είναι πρώτη φορά. Φαίνεται πολύ teamwork παιχνίδι και μ' αρέσει αυτό. Έχει πολύ ωραία γραφικά για τζάμπα παιχνίδι. Και ναι. Και σοβαρά μου κλέβουν τα kills. Μου χτυπάνε. $16 kills. Οκ, μου κάνει. Και μπορεί να κολλήσει ο ήχος του παιχνιδιού. Δεν ξέρω. Έχει κάποιο πρόβλημα το Cry Engine ή γενικότερα το παιχνίδι. Και σου... πρώτα απ' όλα σου έχει πολλά drop frames. Δεν ξέρω αν είναι επειδή βγάζω βίντεο. Και δεύτερον, ότι έχει πρόβλημα με τον ήχο. Αν μπείτε, δεν ξέρω αν είναι για πρώτη φορά μόνο. Αν μπείτε πρώτη φορά, θα σας κολλήσει και να κάνει ding ding και θα τρομάξετε. Θα λέτε τώρα έχει χαλάσει, το έχουν χαλάσει τα ακουστικά, έχει χαλάσει κάτι. Αλλά μαντέψτε, το παιχνίδι έχει κάποιο πρόβλημα. Ωραία. Κοιτάξτε εδώ γραφικά, details. Πω. Έχει να βοηθιέστε σε climbing και τέτοια. Έχει να κάνετε revive. Έχει να ξεκλειδώνετε νέα class. Ωραία πίστα αυτή. Και είναι σχετικά καινούριο παιχνίδι το Warface. Βασικά δεν είναι καινούριο. Ήτανε beta σε ένα πρόγραμμα που λέγεται G-Face, αλλά ήταν στα ρώσικα και τώρα βγήκε στο Steam στα αγγλικά. Να έχει κάνα χρόνο που έχει βγει. Μπα. Βασικά κάνα χρόνο μπορεί. Ξέρω. Σχετικά καινούριο είναι πάντως. Βασικά όχι, δεν έχει κάνα χρόνο. Να έχει κάνα 2-3 μήνες. Αλλά είναι τζάμπα. Και αυτό μας κάνει. Για τη σειρά.
Πείτε μου αν θέλετε να ξεκινήσω κάποιο playthrough σε κάποιο παιχνίδι, ας πούμε κάνα... δεν ξέρω τι θέλετε. Τώρα που είναι καλοκαίρι φυσικά, γιατί μετά που θα έχουμε σχολείο θα είναι πιο στενό το πρόγραμμα και δεν ξέρω πώς θα βγει. Ω, έρχεται, ω! Δεν ερχόταν βασικά. Κάνω και support. Έτσι, επειδή εκείνοι δεν μου κάνουν. Μπας και το ξανασκεφτούμε. Και μετά όταν σε χτυπάνε νομίζω πιξελιάζει η οθόνη. Δεν είμαι σίγουρος. Ή όταν τους χτυπάς εσύ πιξελιάζουν εκείνοι. Βγάζω με 60 fps όσοι θέλουν να ρωτήσουν ή κάτι. Αυτός είναι πολύ powerful. Αυτούς εδώ να τους προσέχετε. Με το που σας πρόξουνε χρειάζεται revive. Είναι σπαστικοί, είναι rangers. Είναι power rangers. You are ready. Checkpoint. Restoration and revival complete. Παλούκι. Θα μπορούσα αυτό εδώ να κάνω ένα, ας πούμε, playthrough, επειδή έχει και missions εδώ πέρα. Αυτό είναι το πρώτο από τα πρώτα mission. Και παίζω multiplayer. Με αυτούς εδώ, δεν ξέρω αν είσαστε κάποιοι από αυτούς. Που δεν πρόκειται, αλλά εντάξει. Οπότε δεν ξέρεις. Μάλλον στον επόμενο βίντεο θα το βάλω στα medium για να μην έχετε τόσο drop frames. Πιστεύω πως μ' ακούτε καλά, γιατί αλλιώς θα πρέπει να ξαναβγάλω όλο το βίντεο. Και λοιπόν, τελειώσαμε. Παιδιά, αντίο, link από το παιχνίδι κάτω στο description. Bye!